Η μέρα γενεθλίων, η 3η Σεπτεμβρίου για το ΠΑΣΟΚ, και στην Αθήνα έγινε μεγάλη συγκέντρωση στελεχών του ΠΑΣΟΚ με ομιλία του Προέδρου του ΠΑΣΟΚ και Πρωθυπουργού της χώρας Γεωργίου Παπανδρέου. 37 χρόνια μετά, το ΠΑΣΟΚ, όπως κάθε χρόνο, εόρτασε την επέτειο της ιδρυτικής του διακήρυξης της 3ης του Σεπτέμβρη. Μια διακήρυξη η οποία, σαν ένα πολιτικό κείμενο, η διαχρονικότητά της, ακόμα και σήμερα που μιλάμε για κοινωνική δικαιοσύνη, είναι πραγματικά ιδιαίτερα επίκαιρη. Σαφέστατα, η ομιλία του Προέδρου προσέδωσε ένα συγκεκριμένο χαρακτηριστικό και είναι ότι το ΠΑΣΟΚ είναι ένα κόμμα ευθύνης, ένα κόμμα το οποίο επέλεξε να μην πετάξει την καυτή πατάτα από τα χέρια του, αλλά να συνεχίσει να δώσει λύσεις για τη χώρα, να βγει η χώρα από το αδιέξοδο, το οικονομικό αδιέξοδο το οποίο βρίσκεται αυτή τη στιγμή, και βεβαίως να σταματήσει να υπάρχουν τα αποτελέσματα αυτής της οικονομικής κρίσης την οποία βιώνουμε όλοι μας. Αυτή η προσπάθεια δεν είναι η προσπάθεια μόνο μιας κυβέρνησης, κάποιων κυβερνήσεων ή κάποιων κυβερνώντων. Είναι η προσπάθεια του έθνους. Και έτσι την έχει αναλάβει και ο ελληνικός λαός. Και γι' αυτό το λόγο, λοιπόν, στην 3η Σεπτέμβρη ο Πρόεδρος είπε το αυτονόητο, ότι όλοι μαζί προχωράμε ανακαλώντας όλα αυτά τα σενάρια περί εκλογολογίας κλπ. Προχωράμε στην προσπάθεια που κάνει όλη η χώρα, έτσι ώστε να βγούμε από την κρίση και να δημιουργήσουμε ένα νέο υγιές οικονομικό περιβάλλον, στο οποίο το μεν κράτος να είναι ένα υγιές κράτος και να μην έχει τα στοιχεία της παθογένειας τα οποία βιώνουν και πληρώνουν οι πολίτες καθημερινά, να πληρώνει ο καθένας από εμάς αυτά που πρέπει και όχι αυτά που αυτή τη στιγμή λέει το φορολογικό σύστημα, γιατί εκ των πραγμάτων, όταν βρίσκεται με την πλάτη στον τοίχο, είναι ένα άδικο φορολογικό σύστημα. Και όλα αυτά θα γίνουν με τις προσπάθειες όλων μας. Και αυτές τις προσπάθειες ο Πρόεδρος και αναγνώρισε, αλλά και ζήτησε να ενταθούν πολύ περισσότερο, έτσι ώστε η χώρα να βγει γρηγορότερα από την κρίση και να μπορέσουμε μέσα από μια νέα αναπτυξιακή πορεία, μέσα σε ένα υγιές οικονομικό περιβάλλον, με ένα καινούριο ανταγωνιστικό και σοβαρό κράτος, να μπορέσουμε να ξαναφέρουμε